Οι 5 Ελλαδίτες, ο Δημήτρης Κιλιάρας, 26 χρόνων από το Λεβαδιακό. Δημήτρης Ιωάννου Μέσος, 35 χρόνων από το Λεβαδιακό. Ο Πασχάλης ο Μελισσάς από την ίδια ομάδα. Ο Νύχταρης Ιωάννης, νεαρός 22 χρόνων από τον Ιωνικό Νικαίας. Και ο Στάθης Καραμαλίκης, 30 χρόνων από τον Πανετολικό. Λουίς Σερτζάο, γνωστός από τον Εθνικό Άθνας. Οι φίλαθλοι της Πάφου περιμένουν όσα γκολ δεν έβαλε στις προηγούμενες ομάδες του να τα βάλει φέτος με την Πάφο. Και πάμε σε ένα παλιό μας γνώριμο, τον Βλάνταν Κρούιτς. Η επιστροφή. Ζόρζ Μανουέλ Ρεμπέλο Φερνάντες, πρωταθλητής. Ο Σίλας ήρθε από την ΑΕΛ. Και οι υποδοκιμή ποδοσφαιριστές, ο Βέντερ, ο Αρτούρ Άλεν, ο Γκάμπριελ Αρνάιτο, ο Βασίλης ο Πάρπας και ο Γιάννης ο Δημητρίου.